ανάπαυσης. Πρόσχε. Πιο δυνατά. Να ειδονίζεται το έδαφος ακίνητη. Εκινήθης. Γιατί εκινήθης? Δεν γεννείται ουδής. Ακίνητη. Όπως οι αρχαίοι μου πρόγονοι. Χιόνι ρίχνει, βροχή ρίχνει, χαλάζει ρίχνει. Εσείς ακίνητη. Γιατί εκινήθης? Γιατί εκινήθης? Είπαμε ακίνητη. Ο κλαδόν. Εγέρθητη. Εσύ γιατί δεν είσαι εγέρθητος, Γιατί δεν είσαι εγέρθητος? Μην γεννείσαι.
Među dve planina ne mori, ajde sonce zajde. Među dve ajde dva perića do rana ne mori, ajde počado.